Κωνσταντίνος Καβάφης, ένας έρος. Δεν λιγοστεύει συμφορά, όσο και αν την λέγεις, αλλά είναι πόνη που ήσυχα μες στην καρδιά δεν μένουν. Διψούν με το παράπονο να βγουν να ξεθυμάνουν. Ο Αντώνης με αγάπησε, κι εγώ τον αγαπούσα, και μ' έδωκε τον λόγο του πως άλλην δεν θα πάρει. Αλλά ήταν πτωχός πολύ κι είχεν υπερηφάνεια, γι' αυτό σηκώθηκε έφυγε με ένα άτυχο καράβι, με τον σκοπό να βρει δουλειά, μια τέχνη να αποκτήσει. Να γίνει ναύτης ήθελε και πλοίαρχος μια μέρα, και έπειτα να στεφανωθεί μίσυχη την καρδιά του. Αχ, μια χρονιά δεν σώθηκε, και πέφτει ο πατέρας και σπάνει το ποδάρι του και το δεξί του χέρι. Αρρώστησε η μάνα μου. Ό,τι μας είχε μείνει, λίγο μπακύρι παλαιό, ασημικό ολίγο, κάτι μικρά διαμαντικά που φύλαγε η μητέρα, πουλήθηκαν για τίποτε. Έγινε η συμφορά μας η ομιλία του χωριού. Εις τα μεγάλα σπίτια την είδησή της έδωκαν, και από τ' αρχοντικό του συχνά ο Σταύρος ήρχονταν σαν φίλος και προστάτης στο σπίτι μας και με έβλεπε μ' αγάπη μες στα μάτια. Δεν δούλευε ο πατέρας μου, η μάνα δεν κεντούσε. Μέρα και νύχτα δούλευα και έχινα το φως μου, κι ωστόσο δεν κατόρθωνα να βγάλω το ψωμί των. Ο Σταύρος ήταν πλούσιος και με καρδιά μεγάλη, απλά, χωρίς καυχήματα, χωρίς κομποφανία και μυστικά τους έδιδε τα μέσα και τους ζούσε. Και η ψυχή μου χαίρονταν για τους φτωχούς γονείς μου και η ψυχή μου έκλαιε για την φτωχή εμένα. Πολύ καιρό δεν άργησε η άτυχη ημέρα που μες στον κάμπο στάθηκε κοντά μου και με πήρε το χέρι και με κοίταζε. Έτρεμα σαν το φύλλο, γιατί ξεβρα τι ήθελε και δεν τον αγαπούσα. Εδίσταζαν στα χείλη του τα λόγια, ώσπου είπε: «Φρόσο, για το χατήρι τους δεν στέργεις να με πάρεις». «Όχι», με φώναζε η καρδιά ζητώντας τον Αντώνη, αλλά βαριά σηκώθηκε βοριάς αγριεμένος και έλεγαν το καράβι του πως χάθηκε στα ξένα. Αχ, πώς ευγήκε το σκληρό φαρμακευμένο ψέμα. Αχ, πώς να ζήσω η δύστυχη, να κλαίω νύχτα μέρα. Μ' έλεγε ο πατέρας μου πολλά για να με πείσει, αλλά η καλή μητέρα μου δεν μ' έλεγε μια λέξη. Μόνο στα μάτια με έβλεπε και η λύπη και η φτώχεια έτρεχαν από πάνω της. Έχασα κάθε θάρρος. Δεν βάσταξα, τον έδωκα το χέρι μου. Θαμμένη βαθιά μέσα στην θάλασσα ήτανε η καρδιά μου. Όλες οι κόρες του χωριού την τύχη μου φθονούσαν, που έπαιρνα άνδρα πλούσιο και άρχοντα μεγάλο, εγώ μια κόρη χωρική, εγώ φτωχιά μια κόρη. Δεν είδε μεγαλύτερο γάμο από τον δικό μας ποτέ του το χωριό. Μικροί μεγάλοι μαζοχθήκαν για να ειδούν του άρχοντα την τυχερή την νύφη. Με πασχαλιές τον δρόμο μας έραναν και με ρόδα. Παντού χωρί και μουσικές, τραγούδια και τραπέζια. Για μένα νύχτα ήτανε, μαύρα φορούσαν όλα. 4 μήνες πέρασαν μονάχα που τον πήρα και μια βραδιά που έρημη στην πόρτα του σπιτιού μου στέκομουν βλέπω την σκιά εμπρός μου του Αντώνη. Με φάνηκε σαν όνειρο, δεν πίστευα το φως μου, έως που μ' είπα αγάπη μου γιατί σε λυπημένη, τα βάσανά μας τέλεψαν, ήλθα για να σε πάρω. Πικρά πικρά τον δέχθηκα και του τα είπα όλα
και έσφιξα τα χέρια του σαν πριν με στα δικά μου και τον εφίλησα σαν πριν και έκλαψα στον λαιμό του. Είπα πως δεν αγάπησα άλλον από εκείνον. Τον είπα πως με γέλασαν, πως μες στην τρικυμία επίστεψα που πνίχθηκε, πως μόνο για χατήρι της μάνας του πατέρα μου παντρεύτηκα. Μαζί του πως προτιμούσα βάσανα, φτώχεια και καταφρόνια από όσα πλούτη έχει γη που να τα φέρνει άλλος. Τον είπα πως τον αγαπώ σαν πρώτα. Μόνον τώρα ο έρος μου είναι φωτιά άσβεστη που με καίει. Τώρα που ξέρω πως ποτέ, ποτέ, ποτέ δικός μου δεν θα γίνει και εγώ δική του. Και τον είπα, απ' την παλιά αγάπη του αν έμεινε ολίγη, να ορκιστεί να μη με βγει ποτέ πια στη ζωή του. Και άλλα, άλλα έλεγα, άλλα που δεν θυμούμαι. Έκαιε το κεφάλι μου, με έφευγε ο νους μου. Τώρα πια όλα τέλεψαν, εμαύρησε η ζωή μου. Δεν θα έχει πια ποτέ χαρά για μένα αυτός ο κόσμος. Ας με έπαιρνε ο θάνατος, αλλά πώς να πεθάνω. Έχω πληγή μες στην καρδιά, μα είμαι ακόμη νέα.